Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύστε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη ψυχή μου τον Κύριον. Κύριε ο Θεός με μεγαλύνθη σφόδρα, εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεντήσεων αναγορώντας φως σημάτιων, εκτείνων των ουρανών ως ιδέρι, ως στεγάζουν είδαστε υπερό αυτού, ότι θείς να έφυγε την επίδαση αυτού, ο περιπατών επιτερίγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγου. Ο θεμελιών του γίνεται την ασφάλεια αυτής, ου πληθύσεται εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσος ως μάτιον των περιβόλαιων αυτού, επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιθυμήσεως σου πέψουν, από φωνής ρωτήσουν διάσωση. Αναβαίνουσιν όροι και καταβαίνουσιν παιδεία, εις τον τόπον θεμελίωσης αυτά. Όριον έθνου των ρεύσονται ουδέ επιστρέψε καλύψε την γη. Ο εξαποστέρων πηγάσεν φάραξιν, αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τα θηρία του αγρού, προσδέξατε αιώνα διεζήψεν αυτόν. Επιφρόντα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσει φωνή. Ποτίζον εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων σου πορταστήσεται η γη. Ο εξανατέρων χόρτων της θύνεσης και γλώει τη δουλειά των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνους εφραίνει καρδίαν ανθρώπων. Του ηλαρίνε πρόσωπον ελαιό και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστίζουν τα ξύλα του πεδίου, εκέρδη του Λιβάνου άσε φύτευσας. Εκεί του θύενους εύσωση, του ερωδιού κατοικία ηγείται αυτόν. Όρητα υψηλάτες ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής. Επίσης σε δίνηρες καιρούς,
Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθνος σκότος και αγένετο νύξ. Εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θερία του δρυμμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσει παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνύχθησαν και εις τας μάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσετε άνθρωπος επί το έργο αυτού και την εργασία αυτού σας πέρασε. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Επληρώθηκε της θυσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετά ο νου και στην αριθμός. Ζώα μικρά με τα μεγάλων, εκεί πλοία διαπορεύονται. Δράκον ούτως, ονέπλος εμπέζειν αυτή. Πάντα προς έπροτοκώσει, δούνε την τροφήν αυτόν εις εύχεν οδόντος σου, αυτή συνέξουση. Ανοίξαντος σου τη χείρα, τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος. Αποστρέψαντος δε στο πρόσωπο ταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι και εις τον χούν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και εκτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το η δόξα Κυρίου της αιώνας. Εφρανθήστε Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γη και ποιον αυτήν τρέμει. Ο απτώμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσου το Κύριο τη ζωή μου. Ψαλώ το Θεό με ως υπάρχω. Διηνθεί αυτό η διαλογή μου. Εγώ δεν φροντίσω επί το Κυρίο. Εκλείπει ένα μαρτωλία από της γης και άνομοι, ώστε μη υπάρχουν αυτούς, ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού, έθους κρότος και αγένετο νύξου. Όσε μεγαλύτερη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Η ελπίς ημών, Κύριε, δόξα Συ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξάνδρου, του Τιμίου Πρεσβτερίου της Χριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν το κράτη ημών, του καταξηρά θάλασσα και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως και μητροπόλεως ταύτης, πάσης μονής πόλεως και χώρας, και των πιστικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ ευθρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Τουριστήνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός,
τη συγχαρητή. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊ Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Ότι έτυχε η προσευχή μου εν τες ευδοκίες αυτών, κατεπόντησαν εχόμενα πέτρα συγκριτέ αυτό. Ακούσονται τα ρήματά μου, ότι δηλτήσαν ως υπάκος γησεράκι επί της γης, διεσκορπίστητα ως ταύτον παρά τον άδει. Ότι προσέχει, Κύριε, η οφθαλμοί μου, επισύμπησαν μη αντανέλη στην ψυχή μου. Φύλαξον με από παγίδος ή συναισθήσαν τόμοι και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομία. Εσούνται να κρυβλίστρο αυτόν οι
αμαρτωλή, κατά μόνας ημί εγώ έως αν παρέχω. Φωνή μου προσκύλιον και έκραξα, φωνή μου προσκύλιον ελεήθη. Και ο ενώπιον αυτού την μέηση μου, την τρίψη μου ενώπιον αυτού απαγγελώ. Εν το εκλήφθην εξ' μου το πνεύμα μου και εσύ έγνωστα τρίβους μου. Εν οδοτάτη εμπορευόμην έκρυψαν παγίδα μη. Κατενώνει στα δεξιά και έβλεπον και ουκίνο επιγινώσκον με. Απόλετον τη γη απενού και ουκέ στην ο εξητών και εξητήμου. Και έκραξα προς Κύριε είπασι, ελπίς μου μερίς μου ή εγγυζόντος. Πρόσχες προς την δέηση μου, ότι εταπεινώδης χώρα. Είσαι με εκ των κατά δύο πόντων με, ότι εκρατεώτησαν υπέρ εμέ. Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το όνομα σου. Εμέ υπομενούς οι δίκαιοι έως σου ανταποδόσμοι. Δόγμα Θεόν και κραξάσι, Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου. Γεννηθεί τότε ότα σου προσέχοντα εις την φωνή της δεήσεώς μου. Εάν ανομίες παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός εστί, το πνεύμα το Άγιον Πατρός, το εκπορευόμενο, δια της εις γλώτης όρισε, Χριστού την μέλουσαν, ενεσχά της χρόνης παρουσίαν έσεστε, επί ανακαινήσει της θύσεως και νυν την έκβαση. Θεωρούντες των προορίσεων σου προφήτα την μνήμη γερέρωμε. Έλεγε το όνοματό σου με μηνάσε, Κύριε, υπέμεινεν η ψυχή μου εις τον λόγο σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Τη γνώμη πορνεύουσαν το πριν, από σου φιλάνθρωπε, της συνημών νηστευσάμενος της βεβηλώσεως, ελυτρώσου ταύτην, σε αυτό καθένος συνάψας υπερνούν αδιάρρηκτον και τούτου σύμβολον. Ο προφήτης σου γενόμενος, τας πριν πόνας, σοφρόνος ηγάγετο. Από φυλακής πρωίας μέχρι νύκτος, από φυλακής πρωίας, ελπίσαν το Ισραήλ επί των Κύριων. Προφήτα θεσπέσει ετασάς ρίσεις νυν θεόμενος, πεπληρωμένος τη χάρητη και περισχόμενος, στο Θεό των όλων υπερ πάντων πρέσβευε, τον πίστη εκτελούντον την μνήμην σου τότης ετούμενος, των δεσμάτων την συγχώρηση και ειρήνη και βίους διόρθωση. Λέγετος δι παρά το Κύριο το έλεος και πολύ παραφθολή λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ
εκ πασών των ανομίων αυτών, ειν των πόνων υδρότες σου, της ασκήσεως ένδοξε, προς μαρτύρων στάδιων εγκαλούμενοι, πλήρη Ανδρέα την Εφέσιν, εν σοι έναν πέθετο, ους ευκαιρός εις Θεόν, επεδείξον στερότατα, αλλά πρέσβευε, εκ χωράς και κινδύνων νητρωθήνε, τους εν πίστη εκτελούντας, την αησέβαστον ημισον. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε αυτόν πάντες οι λαοί. Πλήθος άλλος υπερτιμός, γεγονός διαπίστεως, ούχ υπέστην θράψην δεινός τυπτόμενος, αλεπηγής κυλιόμενος της πίστεως ένδοξε, ομαλήσας την οδόν, ευεπίβατον τέθηκας και κατέστρεψας, της δοκίσεως μακαρκοπρονήμου, φαυλώτα την δόξα ως περ, σε σαθρωμένων θεμέλιων. Ότι κατεώθη το έλεος αυτού εφημάς και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Αποστόλων της δόγμας τετραμένος μακάριε και πατέρων ηρθέων της διδάγμασι, τους αρχοθέντος ετίμησας Θεού το ορωμένον, εσυμβόλης ιερής και σευτής και μορφόμασιν, όθεν ενδόξε, υπέρ τούτου αθλήσας ανεδείχθης, ευσεβίας υποφύτης και των μαρτύρων καλόπισμα. Δόξαν Πατρί και Υιόν και Αγίον Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μυριάκης Παναχράντε, ύφες φωνήν μετάνοίαν, των αιμών πείσαστε, παρά τον Θεόν, αλλού και άμε, η φαυλή μου, τον κακόν συνήθεια, δια τούτος υβών και προσπίπτω και δεόμαι, σύ με δεσποινάς, εξελού εκείς ταύτης τυραννίδος, οδηγούς αν προς τα κρήτων και σωτηρίας εχόμενα
όρθι. Φως ηλάρων Αγία δόξης αθανάτου Πατρός ουρανίου Αγίου Μακαρός Ιησού Χριστέ ελθόντες επί την ηλίου δύση ειδώντες πως εσπερινών ηγόμεν Πατέρα Υιόν και Άγιον Πνεύμα Θεός αξιώσε εν πάση και εις την ύστερ ευλογείτε τον Κύριον πάντες ψυχούλοι Ιδούνι ευλογείτε τον Κύριον πάντες ιδούνι Κυρίου. Διαστότες εν οίκο Κυρίου εναυλέσει του Θεού ημών. Ιδούνι ευλογείτε τον Κύριον πάντες ιδούνι Κυρίου. καταξίωσον Κύριε εν τη εσπέρα ταύτη αναμαρτήτως φιλαρθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένο το όνομά Σου εις τους αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος εφημάς, καθά περιπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνέτησον με τα δικαιώματά Σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισον με τις δικαιώμασή Σου. Κύριε το ελεός εις τον αιώνα, τα έργα των χειρών Σου μη παρήγεις. Συ πρέπει ένος, Συ πρέπει ύμνος, Συ δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ηρώσομεν την εσπερινή δεήσιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της εχαρητής. Την εσπέρα πάσαν τελείαν Αγίαν, ειρηνική και αναμάρτητον, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Και καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη τον κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών ανώδυνα ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, εν τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και
και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη, πάση Και το πνεύμα σου. Τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σε τον βασιλέα και δεσπότη, αγγελία πάστος αντιμνώσει, εγώ δε σοι προσπίπτω, όσο τελώνεις κράζω, Θεός ηλάστητη μου και σώσον με. Σέρα τους οφθαλμούς που το κατοικούνται του ουρανού, ηθούιος οφθαλμοί δούλων εις χείρας των Κυρίων αυτών, ως οφθαλμοί παιδείς και εις χείρας της Κυρίας αυτής, ούτως οι οφθαλμοί ημών, προς Κύριον των Θεών ημών, έως σου εκτηρήσε ημάς, αθάνατος υπάρχουσα ψυχή μου, τη σχήμαση του βίου μη καλύπτουν, ανάνυψον πόσα προς τον ζών επεργέτην, ο Θεός ηλάστη τίμη και σώσον με. Ελέησον ημάς, Κύριε, ελέησον ημάς, ότι πολύ επλήστημεν εξουδενώσεως, επιπλέον επλήστη ψυχή ημών, των ειδών της ευθύνουση και η εξουδένωση της υπερηφάνης. Μάρτυρες Κυρίου, πάντα τόπον αγιάζετε και πάσαν όσων θεραπεύετε, και νυν πρεσβεύσατε, ριστήνε των παγίδων του εχθρού, τας ψυχάς ημών δεόμεθα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. χαίρε παλάτιον εμψυχών, περιστερά λογική, χαίρε πόλης του Χριστού σου, χαίρε καταφύγιον των πιστών και προπύργιον, η προστασία των πεποιθόντων εσύ, και σωτηρία και απολύτρωση, χαίρε η γέφυρα πάντα συμμετάγουσα προς ουρανόν, χαίρε πάντευλογείτε Αγία Δεσποινα. Μην απολύεις τον δούλο σου δέσποτα κατά το ρήμος εν ειρήνη, ότι είδον οι οφθαλμοί μου τους τριών εκτίμας κατά πρόσωπο πάντων των λαών, φως εις αποκάλυψη εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Εις πολλάι τη δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος το θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε λάστη τας αμαρτίας ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίας τα ασθενείας ημών ένα και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ μόνο εν της ουρανής, αγιαστείο το όνομά σου, ήλθε το βασιλεία σου, γεννηθείο το θέλημά σου, στον ουρανό και επί της γης. Να έρθουν ημών των επιώσεων δώσου μη σήμερα και άφησε μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμαστε στους οφειλάτες ημών.
Και μη συνέχισε εμάς πειρασμών, αλλά ρίσε εμάς από του πονηρού. Ότι σου έστειλε η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πασόφους, τους αλήθεις αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιο, και δι' αυτόν ηλικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε δόξας. Ο Θεός τον Πατέρα Της τρυπόλεως δόξα και θερμή αντιληπτόρες αθλήσαντες εν τα φιλεομάρτυρες σωθητές. Δημήτριε γενναία και Παύλε των μαρτύρων μιμητάς, δια τούτων την Αγίαν μιμήνυμον ημών εν αναγράζοντες, δόξα το ενισχύσαντι μας, δόξα το στεφανός αντί, δόξα το ενεργόντι δήμον ασυνιάματα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νύχια στον Πατέρων ημών, οποίον αείμαι θυμών, κατά τη συνεπήγεια, μη αποστήσεις το έβρεος του αφημών, αλλά πες αυτόν και εσύ ειρήνη κυβέρνησον τη ζωή ημών. και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρόνιμων τα έργα κατευθυνών και συγχώρησιν ημών αίτησε εν το ψάλιν ημάς των αγγέλων των ύμνων. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Αγίος ο Θεός, Αγίος ισχυρός, Αγίος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δουλεύσατε τον Κύριο εν φόβο και αγαλιάστε αυτό εν τρόμον. Δράξαστε παιδείας μήποτε οργιστεί Κύριος. Καθολικής επιστολής Ιακώβου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, τι σοφός και επιστήμον εν ημίν, δειξάτου εκ της καλής αναστροφής τα έργα αυτού εν πραήτη της σοφίας. Ιδε ζήλων πικρών έχετε και ερηθίαν εν την καρδία ημών, μη κατακαυχάστε και ψεύδεστε κατά της αληθείας, ουκ στην αυτή σοφία άνωθεν κατερχομένη, αλεπίγειος ψυχική δαιμονιώδης,
όπου γαρζήλος και ρηθία, εκεί η ακαταστασία και παν φαύλων πράγμα. Ιδεάνωθεν σοφία πρώτον μεν αγνίεστη, έπειτα ειρηνική, επίοικης ευπηθής, μεστή ελέους και καρπών αγαθών, αδιάκριτος και ανυπόκριτος, καρπός δε της δικαιοσύνης εν ειρήνη σπείρεται. Της ποιούς in ειρήνη. Ειρήνηση το αναγνώντι και παντί το λαό. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος την παραβολήν ταύτην. Εξήλθεν ο σπύρον του σπήρε των σπόρων αυτού και εν το σπύριν αυτόν όμεν έπεσε παρά την οδόν και κατεπατήθη και τα πετεινά του ουρανού κατέφαγεν αυτόν. Και έτερον έπεσεν επί την πέτραν και φιέν εξηράνθη δια το μία εχινικμάδα. Και έτερον έπεσε εν μέσω των ακαρθών και συμφίσε άκανθε απέπνιξαν αυτό. Και έτερον έπεσεν επί την γην την αγαθήν και φιέν επίησε καρπών εκατονταπλασίωνα. Επιρώτων δε αυτόν οι μαθηταί αυτού λέγοντες, τι σύ η παραβολή αυτή? Ο δε είπεν, ημίν δέδοτε γενέστε τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού, της δε λυπής εν παραβολές, ή να βλέποντες μη βλέπωσι και ακούοντες μη συνειώσει. Έστι δε αυτή η παραβολή ο σπόρος εστίν ο λόγος του Θεού. Οι δε παρά την οδόν εισήν οι ακούοντες, ή τα έρχεται ο διάβολος και έρει των λόγων από τις καρδίες αυτών, ή να μη πιστεύσαντες σωθώσιν. Οι δε επί της πέτρας, ή όταν ακούσωσι με τα χαράς δέχονται των λόγων, και ούτε ρίζαν ουκ έχουσι, ή προς καιρόν πιστεύουσι, και εν καιρό πειρασμού αφίστανται. Το δε εις τας ακάνθας πεσών, ούτε εισήν οι ακούσαντες, και υπομεριμνών και πλούτου και ειδονών του βίου πορευόμενοι συμπνίγονται. Και ούτερες φορούσι. Το δε εν τη γη τη καλή, ούτε εισήν ήτινες εν καρδία καλή και αγαθή ακούσαντες των λόγων, κατέχουσι τε καρποφορούσι εν υπομονή. Ταύτα λέγονε φώνη, ο έχων ότα, ακούει να ακούετο. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Ελέησον. Περ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε, ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Αλεξάνδρου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ των κατηχητών, κατηχητριών, διδασκόντων και διδασκομένων, της κατηχητικής σχολής της Μητροπόλεως ταύτης,
των ιεροκηρύκων και πάντων των ακροατών του Θείου του Λόγου, του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, της ηχαρήτη. Της Παναγίας εχράτου υπερευλογημένης εν δόξου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Κύριε. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα της Τες κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. για τη σου είδα τόσο του μεταλήψεως και γεννατισμού γενέσου ημιν, Κύριε, συγεία ψυχής και σώματος, συγεία αγιασμός. Συγεία αγιασμός των ψυχών και των σωμάτων ημών, και σε την δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου, και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Σώσον, Κύριε, τον λαό σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, νίκας της βασιλεύση κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Κυρίου δεηθώμε. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, ο φως εικόνα πρόσιτον, η πηγή της σοφίας και της γνώσεως, ο των Σολομώντας σοφίαν διδάξας, και δια της επιφυτίσεως του Παναγίου Πνεύματος τους αλληλείς κήρυκας, του Ευαγγελίου και διδασκάλους και Αποστόλους αναδείξας, σύ, Κύριε, ο υπόν εξκόντους φως λάμψον εν τες καρδίες των εντάφτα διδασκόντων και διδασκομένων, την επίγνωση της αληθείας και το φως το αΐδιον. Δώσε αυτής πνεύμα σοφίας, πνεύμα συνέσεως, φώτισον τους οφθαλμούς αυτών εις το ιδένε και ποιήν το θέλημά σου. Ιούς φωτός ανάδειξον αυτούς εν παντή έργο αγαθό καρποφορούντας και αυξανωμένους δια της άνωθεν σοφίας. Πρεσβείες Παναγιώτου σου Μητρός, των Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Μαρτύρων και πάντων των Αγίων, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, ελπίσιμον δόξα σοι, ο εν Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδεξάμενος, και αγιάσας τα ύδατα Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, πρεσβείες της Παναγιώτου σου Μητρός και πάντων των Αγίων σου. Αμήν. Ελέησον και αρχιερέα ημών, Κύριε, φύλατε εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα. Στην Ιεράν μας Μητρόπολη, έθος παλαιών είναι το πνευματικό έργο της Μητροπόλεως να αρχίζει για κάθε νέο χρόνο την ημέρα που εορτάζει η Εκκλησία μας
την μνήμη των Αγίων Πατέρων της 7ης Οικουμενικής Συνόδου, που είναι και η μέρα μέσα στο φθινόπωρο που αρχίζει και η σπορά των καρπών της γης. Έτσι λοιπόν αναγινώσκεται την ημέρα αυτή η γνωστή παραβολή του σπορέως. Και έτσι η εορτή και η εποχή συνδυάζονται άριστα με την παραβολή του σπορέως, ώστε να κατανοήσουμε κι εμείς ακριβώς το πνεύμα της. Και ο βασικός λόγος για τον οποίο το συνδυάζομαι αυτό είναι ο λόγος του Κυρίου, που ερμηνεύοντας την παραβολή προς τους μαθητές και προς όλους εμάς είπε: «Ο σπόρος εστίν ο λόγος του Θεού». Δηλαδή το λόγο του Θεού τον παρομοιάζει με τον σπόρον των καρπών της γης. Και έχει λόγους ειδικούς ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός να παρομοιάζει τον λόγο του με το σπόρο. Και οι λόγοι είναι κυρίως τρεις. Ο πρώτος λόγος, ότι ο λόγος του Θεού είναι ο σπόρος, το λέει γιατί ο σπόρος, το κάθε σπυράκι, όσο μικρό κι αν είναι, έστω και σαν τη μύτη της βελόνας, είναι ένα πράγμα που έχει μέσα του θρεπτικές ουσίες, ώστε από το μικρό σποράκι μέχρι το σπόρο του σιταριού εξασφαλίζουμε τις θρεπτικές ουσίες τις οποίες έχει ανάγκη το σώμα μας για να τραφεί. Και όταν λείπει η τροφή, οι σπόροι δηλαδή, τότε υφιστάμεθα ταλαιπωρία από την ασιτεία. Έχουμε τη γνωστή λιμοκτονία, γιατί μας λείπει το ψωμί και η άλλη τροφή. Και σαν αποτέλεσμα της λιμοκτονίας είναι ο θάνατος. Και γνωρίζουμε εμείς οι παλαιότεροι, εσείς οι νεότεροι από την ιστορία, ενώ εμείς από την πράξη, ότι το 1941 που δεν καλλιεργήθηκε η γη στην Ελλάδα και δεν είχαμε παραγωγή σιταριού, και όσο γιατί οι άνδρες είχαν επιστρατευτεί και είχαν πάει στον πόλεμο εναντίον των Ιταλών στην Αλβανία, και επομένως οι γυναίκες που παρέμειναν πίσω δεν είχαν τη δύναμη να καλλιεργήσουν τη γη. Και αν κάποια γυναίκα κατάφερε, ή εκείνοι που είχαν απομείνει οι γέροντες, κατάφεραν να καλλιεργήσουν τα χωράφια και να φέρουν ορισμένους καρπούς, τότε οι κατακτητές, οι Ιταλοί και οι Γερμανοί, κατάσχεσαν την παραγωγή του σιταριού μέσα από τα λόνια. Και γι' αυτό δεν είχαμε καθόλου ψωμί εδώ στην Ελλάδα. Και έφτασε στο σημείο ο μεγάλος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, ο Δαμασκηνός, για να γλιτώσει τα παιδιά από τη λιμοκτονία και από την πείνα, γιατί οι άνθρωποι πέθαναν στους δρόμους από την πείνα, τι έκανε? Έβγαλε εντολή και διαταγή ώστε όλα τα τιμαλφή, οι πολύτιμες εικόνες, τα ιερά σκεύη, τα οποία είχαν επάνω τους αξία και είχαν χρυσό ή ασήμι, ειδικότερα στην Παναγία της Στήνου, έδωσε τη διαταγή και την εντολή να πουληθούν όλα αυτά, να πληρώσει στην Αίγυπτο χρήματα για να φέρει σιτάρι, για να μπορέσει κατεξοχήν να στηρίξει τα νέα παιδιά που πέθαναν από την πείνα, αλλά και τους μεγάλους. Και στην εποχή μας έρχονται ορισμένοι άρχοντες της πολιτείας και λένε ότι η Εκκλησία στην περίοδο της κατοχής δεν έπραξε τίποτα για αυτό το λαό. Κι όμως στην περίοδο της κατοχής η Εκκλησία έσωσε το λαό, αφενός μεν από την πείνα και κατόπιν
από την πολιτική καταστροφή το 1945, που τότε είχε ανομαλία η πολιτική κατάσταση στην Ελλάδα και οι πολιτικοί μεταξύ τους σκοτωνόντουσαν ποιος θα καταλάβει την εξουσία και δεν μπορούσαν να δημιουργήσουν κυβέρνηση. Τότε τι έγινε? Όλοι εστράφησαν σε ένα πρόσωπο, στην Εκκλησία του Χριστού, και τότε ανέθεσαν τη διακυβέρνηση της Ελλάδος σε αυτό τον εκπρόσωπο της Εκκλησίας, τον Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και πάσης Ελλάδος, ο οποίος έγινε αντιβασιλεύς της χώρας επί πολύ καιρό, ένα χρόνο και πλέον, έως ότου γίνει το δημοψήφισμα για να έρθει ο βασιλιάς Γεώργιος πίσω. Και στην περίοδο του Δεκεμβρίου, που είχαν ξεσπάσει τα γνωστά Δεκεμβριανά και οι Έλληνες σκοτωνόντουσαν μεταξύ τους και οι πολιτικοί άναβαν τις φωτιές της διαιρέσεως και του εμφυλίου πολέμου, τότε πάλι ένας ήταν εκείνος που στερέωσε την Ελλάδα και συγκράτησε τα πνεύματα και ανέλαβε και την πρωθυπουργία της χώρας. Πάλι ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και πάσης Ελλάδος και αντιβασιλεύς της Ελλάδος, και έγινε και πρωθυπουργός της χώρας για να κρατήσει την καταστροφή της Ελλάδος από την αλληλοφαγωμάρα των πολιτικών. Και εκείνος ήταν που κράτησε τα πράγματα κατά τρόπο ώστε τα Δεκεμβριανά των κομμουνιστών δεν έφεραν την καταστροφή όπως περίμεναν, και δημιούργησε τη γνωστή συνθήκη της Βάρκιζας, που ανάγκασε τους αριστερούς να παραδώσουν τα όπλα τους και να σταματήσει η αλληλοφαγωμάρα μεταξύ των Ελλήνων, ασχέτως αν μετά δημιουργήθηκε το κίνημα και έγινε η ανταρτοκρατία, την οποία την πληρώσαμε πολύ ακριβά επί 4 χρόνια, από το 46 μέχρι το 49, που νικήθηκαν οι κομμουνιστές και οι αντάρτες στο Γράμμο και στο Βίτσι και επεκράτησε η ειρήνη στην Ελλάδα. Να λοιπόν τι έκανε η Ελλάδα, τι έκανε η Εκκλησία για να σώσει την Ελλάδα. Και όπως προείπα, έδωσε εντολή και πουληθήκανε όλα τα ιερά σκεύη της Στήνου ειδικότερα, και πλήρωσε το σιτάρι που έφερε από την Αίγυπτο για να μην λιμοκτονήσει ο ελληνικός λαός. Έτσι λοιπόν συμβαίνει και στα πνευματικά πράγματα. Η ψυχή μας έχει ανάγκη από τροφή και χρειάζεται το ψωμί, το πνευματικό, το οποίο είναι ο Λόγος του Θεού. Έτσι λέει και ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Ο άρτος των αγγέλων είναι ο Λόγος του Θεού, το Ιερόν Ευαγγέλιο. Και αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το αποζητούμε, να το βρίσκουμε και να θρέφουμε την ψυχή μας με τον Λόγο του Θεού. Να λοιπόν ο σπόρος που δημιουργεί το ψωμί, πόσο πολύτιμο στοιχείο είναι τόσο για την διατροφή του σώματος, όσο και για τη θρέψη και σωτηρία της ψυχής. Αλλά υπάρχει και μια άλλη αιτία και ένας άλλος λόγος για τον οποίο ο Χριστός παρομοιάζει τον λόγον του με τον σπόρο. Ο σπόρος έχει δύναμη. Ο σπόρος ξεπερνάει τα χώματα, τρυπάει τις πέτρες για να βγει επάνω και να βλαστήσει. Έτσι και ο Λόγος του Θεού έχει δύναμη σωστική. Όποιος ακούει το Λόγο του Θεού και όποιος διδάσκεται από το Ευαγγέλιο, αποκτάει δυνάμεις τόσες που μπορεί να ξεπεράσει όλα τα δεινά τα οποία υφίσταται η κοινωνία μας. Και διχοστασίες και διχογνωμίες και ζηλοφθονίες και πολέμους και καταστροφές. Ο άνθρωπος που έχει μέσα στην ψυχή του το Λόγο του Θεού είναι άνθρωπος δυνάμεως, ειρηνεύει τα πράγματα, αλλοιώνει τις καταστάσεις, σώζει τον άνθρωπο. Και ένας τρίτος λόγος για τον οποίο λέει ο Χριστός ότι ο Λόγος του
είναι ο σπόρος, είναι ότι ο σπόρος έχει ζωτικότητα. Ο σπόρος έχει ζωή. Όταν βρεθεί σε κατάλληλες συνθήκες, τότε φέρνει τη ζωή επάνω στον κόσμο. Βλαστάνει, καρπίζει και δίδει τη ζωντάνια και τη ζωή. Έτσι και ο Λόγος του Θεού. Ο ακούων μου των λόγων, λέει ο Χριστός, πορεύεται εκ του θανάτου εις την ζωή. Και σε άλλη περίπτωση ο λόγος που εκπορεύεται από το στόμα του Χριστού είναι λόγος ζωηρός. Έχει ζωή και οδηγεί στη σωτηρία και στον αγιασμό και στην αιώνια ζωή. Έτσι λοιπόν και εμείς σήμερα που αρχίζουμε το πνευματικό έργο της Εκκλησίας μας εδώ στη Μητρόπολη μας, επικαλούμεθα τους λόγους του Θεού και θεωρούμε τον λόγον Του σαν το σπόρο και γι' αυτό σπείρουμε από σήμερα πνευματικά εδώ στην Εκκλησία μας. Αρχίζουν λοιπόν από σήμερα και θα πραγματοποιηθεί από την ερχόμενη Κυριακή τα κηρύγματα τα απογευματινά, τα οποία καλούν τους ανθρώπους να ακούσουν το Λόγο του Θεού, ώστε να τραφούν, να δυναμωθούν και να ζήσουν. Γι' αυτό θα σας παρακαλούσα και εσείς που είστε απόψε εδώ, αλλά και άλλους οι οποίοι σήμερα δεν μπόρεσαν να έρθουν για πολλούς και ποικίλους λόγους ή για εκείνοι που είναι αδιάφοροι, να γίνετε οι Απόστολοι, να γίνετε οι άνθρωποι που θα καλέσετε και θα παρακινήσετε να έρθουν εδώ στην Εκκλησία. Κάθε Κυριακή 5,5 ώρα, μια μισή ώρα είναι όλη εδώ παρουσία. Έχουμε όμως τόσο μεγάλη ωφέλεια όταν ακούσουμε το Λόγο του Θεού και θρέψουμε την ψυχή μας με αυτή την τροφή του άρτου των αγγέλων, του Λόγου του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Σήμερα αρχίζουν και τα κατηχητικά μας σχολεία. Από το άλλο Σάββατο και η Κυριακή θα αρχίσουν να διδάσκονται στα παιδιά μας. Γιατί σήμερα πρέπει τα παιδιά μας να τα προωθήσουμε και να τα οδηγήσουμε στο κατηχητικό σχολείο. Γιατί η πολιτεία είναι εχθρική απέναντι του Λόγου του Θεού. Η πολιτεία με τα προγράμματά της και με τα σχέδιά της και με τα ψηφίσματά της προσπαθεί να αποχριστιανίσει την Ελλάδα, να λησμονήσουμε τον Χριστό, να αρνηθούμε την πίστη των πατέρων μας για να μας κατακυριεύσουν τα θηρία, τα πνευματικά, τα οποία θέλουν ένα στόχο έχουν, να επιβάλλουν και στην Ελλάδα την παγκοσμοποίηση την οποία επιθυμούν. Και για να γίνει η παγκοσμοποίηση πρέπει όλοι να γίνουμε χωρίς προσωπικότητα οι άνθρωποι και όλοι οι λαοί να μην έχουμε ταυτότητα. Ειδικότερα εμείς οι Έλληνες, όπως το 1994 ετώνησε ο Υπουργός των Εξωτερικών της Αμερικής, ο περίφημος Κίσιγκερ, είπε: οι Έλληνες είναι δύστροπος λαός, είναι δυσκολοχρήσιμος λαός, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε εύκολα. Γι' αυτό πρέπει να το αφαιρέσουμε την προσωπικότητά του, να τον μειώσουμε και να τον ταπεινώσουμε. Και πώς θα γίνει αυτό? Πρέπει να του χτυπήσουμε την πίστη του, γιατί η πίστη είναι εκείνη η οποία τον ανδριεύει και τον κάνει δυνατό. Άρα λοιπόν πρέπει να κλονίσουμε την πίστη του στην Ορθόδοξο Εκκλησία του, γιατί αυτή η πίστη τον κάνει να είναι θαυματουργός λαός. Έπειτα πρέπει να του σβήσουμε την ιστορία του, γιατί όταν μελετάει τους πατέρες του, τους προγόνους του, τη δόξα, τον πολιτισμό τους, τα κατορθώματά τους, προσπαθεί να τους μιμηθεί. Γι' αυτό θα σβήσουμε την ιστορία, να μην μαθαίνουν το παρελθόν του ενδόξου ελληνικού γένους. Και ακόμα τι να κάνουμε? Να τσακίσουμε τη γλώσσα του, να μην μπορεί να διαβάσει τους θησαυρούς των βιβλίων της σοφίας των πατέρων του. Και τα κατάφερε αυτό που είπε ο Κίσιγκερ να εφαρμοστεί στην Ελλάδα σήμερα.
Και από ποιους? Από εκείνους που εμείς στείλαμε στη Βουλή, οι οποίοι μας έλεγαν κάποτε ότι, ξέρετε, αν μας δώσετε την κυβέρνηση, στην εξουσία θα είναι ο λαός. Και εμείς δυστυχώς τους πιστέψαμε και τους δώσαμε την κυβέρνηση, σε πολλές περιπτώσεις δηλαδή που γίνανε εκλογές, περιμένοντας ότι θα είμαστε στην εξουσία ο λαός. Αλλά το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Να είμαστε δούλοι 10 φορές. Να επικρατεί η χειρότερη δικτατορία από την πιο σκληρή δικτατορία ακόμα και του Μουσολίνη, του Στάλιν και του Χίτλερ. Και σήμερα λέμε έχουμε δημοκρατία στον τόπο μας και η αλήθεια ποια είναι? Ότι έχουμε στιγνή δικτατορία. Εκείνοι που μας κυβερνούν κάνουν ό,τι θέλουν, χωρίς να υπολογίζουν τίποτα. Τα διαβάζετε, τα βλέπετε στην τηλεόραση, τα ακούτε και ο στόχος τους ποιος είναι? Να μας αλλάξουν την πίστη, να μας σβήσουν την ιστορία, να μας κάνουν να μην μπορούμε να μιλάμε τα ελληνικά. Και τα κάνανε αυτά. Στο σχολείο η γλώσσα, εδώ και πόσα χρόνια είναι, είπε ο άλλος υπουργός υπεύθυνος, τον οποίο νομίζαμε ότι είναι σοβαρός, ότι ενταφίασα την αρχαία ελληνική γλώσσα, είπε ο Ράλης καυχόμενος. Έπειτα ήρθε ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο οποίος κατήργησε τα πνεύματα και τους τόνους και δημιούργησε το μονοτονικό τρόπο της γραφής των Ελλήνων. Και καυχήθηκε και εκείνος ότι έκανε αλλαγή σπουδαία. Κατόπιν ήρθαν οι νεότεροι, οι οποίοι κατήργησαν γενικά την ιστορία. Σήμερα δεν διδάσκουμε τα παιδιά μας την ιστορία, τον Μέγα Αλέξανδρο, τους μεγάλους σοφούς της αρχαιότητος. Γιατί λένε ο Αλέξανδρος ήταν κατακτητής. Και γι' αυτό σήμερα οι κατακτητές καταδικάζονται. Αντίθετα ο Αλέξανδρος ήταν εκπολιτιστής. Και προχθές μάλιστα μία τελευταία αποκάλυψη από τη γη, οι αρχαιολόγοι βρήκαν στην Κίνα εκείνα το μπύλινο στρατό που είχαν φτιάξει οι Έλληνες του Μεγάλου Αλεξάνδρου για να διδαχθεί τον πολιτισμό ο κόσμος. Και τώρα έχουμε την αφαίρεση των θρησκευτικών. Είδατε τι γίνεται, πόσος αγώνας γίνεται, να πάψουν να διδάσκονται τα θρησκευτικά, να είναι ένα μάθημα, λέει, γενικής θρησκολογίας και όχι να είναι το ομολογιακό μάθημα που μας διδάσκει την πίστη μας, ώστε συνειδητά να ξέρουμε τι πιστεύουμε. Ότι πιστεύουμε στον άναρχο Πατέρα, τον συνάναρχο Υιό και το Πανάγιο Πνεύμα, την Παναγία Μητέρα του Χριστού μας, τη διδασκαλία των πατέρων μας που σήμερα εορτάζουμε την επέτειο της 7ης Οικουμενικής Συνόδου που κατεδίκασαν την πλάνη και την αίρεση και στερέωσαν τις εικόνες που είναι τα βιβλία των απλοϊκών ανθρώπων που διδάσκουν την πίστη μας και τη θεολογία μας. Γι' αυτό χρειάζεται οπωσδήποτε τα παιδιά μας να τα οδηγήσει στο κατηχητικό σχολείο. Μην αμελήσετε, γιατί αύριο αν τα παιδιά μας μείνουν ακατήχητα, τότε η κοινωνία μας θα γίνει άθρησκη. Και τέλος θα γίνει και στους ενοριακούς ναούς οι εβδομαδιαίες συνάξεις που θα γίνεται ανάγνωση ευαγγελική, θα εξηγούνται διάφορα θρησκευτικά πράγματα και θα ανταλλάσσονται συζητήσεις για τον καταρτισμό των ψυχών των χριστιανών μας. Παράλληλα θα αρχίσει και η διδασκαλία της σχολής Βυζαντινής Μουσικής και θα πρέπει να προωθήσετε πολλούς ανθρώπους, και άνδρες και γυναίκες. Υπάρχουν και δύο συμφέροντα, διότι εκείνος που θα πάρει το πτυχίο της σχολής Βυζαντινής Μουσικής της Μητροπόλεως έχει το δικαίωμα να διορίζεται καθηγητής στα σχολεία, να διδάσκει τη μουσική. Άρα λοιπόν και σε μια δύσκολη ώρα μπορεί να χρησιμοποιήσει τη μουσική. Και έπειτα γίνεται και ψάλτη σε μια εκκλησία που εξυπηρετεί το λαό, αλλά και εξασφαλίζει και εκείνος το ένα χαρτζηλίκι για τη ζωή του, ένας νέος άνθρωπος. Γι' αυτό απόψε που τελέσαμε τον αγιασμό και ψάλαμε τον εσπερινό στη δόξα του Θεού, να κάνουμε όλοι μια ευχή και μια προσευχή. Ο Θεός να μας ελεεί, ο Θεός να μας φωτίζει και ο σπόρος που είναι ο Λόγος του Θεού να καρποφορήσει στις ψυχές μας, ώστε να έχουμε αγαθά
και πλούσια αποτελέσματα. Αμήν. Δόξαση Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον δόξαση, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, πρεσβείες Παναγάτης σου Μητρός και πάντων των Αγίων σου, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Μην παραμελήσετε λοιπόν και ξεχάσετε την άλλη Κυριακή στις 5.30 ώρα και μην σταματήσετε να το πείτε και σε άλλους χριστιανούς, ώστε ο ναός να γεμίσει και οι ιεροκήρυκές μας που θα κηρύττουν τον Λόγο του Θεού να μπορούν να εκφράζονται με το Πνεύμα το Άγιο τις αιώνιες αλήθειες του Χριστού μας. Αμήν. Ελάτε να γεύστε. Θα το εγώ μπροστά θα. Να έρθουμε από μπροστά εκεί για να μην μπλεχόμαστε.